Μες στο σπίτι ήταν ένας. Πού. Ναι. Έρχομαι στην οροφή. Ή να έρθω με τον Νικήτα. Οκ. Ναι, βάλε ένα τέτοιο. Ωραίος. Ήταν και ένας μέσα στο σπίτι και τον νόκαρα. Αν έχει... Πού δεν τον πετυχαίνουμε, ρε, ακούνε το συν. Κι εγώ τον πετυχαίνω, δεν ξέρω τι είναι. Να σου πω. Έβαλε smoke. Νιώθω σαν medieval band. Έρχεται! Έρχεται! Έρχεται, ναι. Ω, κάποιος πέτυχε. Πες να σκότωσε τον οδηγό. Τι έγινε. Δεν σκότωσε, απλά σταμάτησε για να αρχίσει πιο μετά. Δεν ξέρει, δεν έχει επιλογή, αλλά δεν το ξέρει. Μηχανή. Και μηχανή. Αυτός μπορεί και να περάσει. Δεν περνάει ρε με τέτοια ταχύτητα. Ananı sikeyim ne kapatmışlar piçlere bak. Bana bak 5 tane araba getirip yolu kapatmışlar Πού ya. το ξέρεις. Επειδή είναι αυτή εδώ. Πιθανότατα. Μπρο, ό,τι καλύτερο. Δεν έχω ξανακάνει κάπου. Απολυμπήσουν. Εγώ ήμουν ακόμα στη γέφυρα μου πως έρχομαι. Είμαι κι εγώ μαζί σου. Μπα, δεν βλέπω κανένα. Ούτε εγώ. Δεν έχει αρχίσει ακόμα. Μόνο Ένας. Δεν είχε έρθει ακόμα. Ήσουν πιο κοντά εσύ. Είναι ακόμα. Από το 60 μας ρίχνουν. Από εδώ έχουμε κάρτα. Ωραία, πέρασε το αμάξι μας. Ποιος έριξε κρινέι. Μας έριξαν αυτοί. Δύο νομίζω. Όπα, εκεί έχουνε παρκάρει αμάξι. Ένας είπε. Υπάρχουν άτομα στο κίτρινο. Ποιος έβαλε point. Ο κίτρινος μόνο. Ναι, Προς τα εκεί έριξε. Προς τα εκεί έψησε το glider. Μας ρίχνουν, μας Α, ρίχνουν. από πού Γιονάκη. Δεν ξέρω. Μάλλον από πάνω. Ωραίος. Από κάπου αλλού μας ρίχνουν. Μας ρίχνουν από 55 νομίζω. Είναι δύο άτομα εκεί, τον σηκώσανε. Ναι, ναι. Ναι, έρχονται. Ένα body shot. Τον νόκαρα. Όχι, είναι εκεί κάτω ρε. Πάμε να τους πάμε, βασικά, δεν ξέρω. Θα δω δέντρο. Είναι εκεί πίσω από το δέντρο. Έχει level 3 helmet. Level 3 helmet αν το θέλετε.
Ωραία, πάμε τη θέση. Τι, πότε πέθαναν όλοι. Ή αυτό ή Ναι, από όλοι το μαζί σκοπείο δικαίως. θα έχει πέσει. Τι έγινε. Μπρο, ευτυχώς που έγινε αυτό στο τέλος, θα ήμουν 0 damage.